Πολλές καλημέρες! Κοιτάξτε εδώ ήλιο, κοιτάξτε! Είδατε, κάπως είδατε. Ωραία διάθεση, γιατί έχουμε ωραίο καιρό, έχουμε ήλιο. Πρωινή βάρδια, φτάνουμε σε λίγες ώρες σε λιμάνι. Ακολουθεί μια παράνοια, μια τρέλα, ένα μαγευτικό ταξίδι. Καλή απόλαυση. Φτάνουμε όπως βλέπετε σε λίγες ώρες εδώ πέρα που έχει και άλλα καραβάκια. Έχουμε κάνει εμείς τα τεστάκια μας, τα pre-arrival και κουλουπού. Θα τα εξηγήσουμε κάποια στιγμή. Και από εχτες, έτσι ενημερωτικά, επικρατεί μία ομορφιά, μία τρέλα. Κάναμε κάποιες ζουλίτσες, προετοιμασία για το λιμάνι, γιατί έχουμε επιθεώρηση δεξαμενών, οπότε έχει μια προεργασία πριν κατέβει στις δεξαμενές. Αυτά, περιμένουμε να πάει 10 η ώρα, να φάμε το δεκατιανό μας, να δυναμώσουμε, γιατί ακολουθούν δύσκολες ώρες. Θα σας το ζουμάρω από τη γέφυρα. Εκεί βλέπετε αριστερά. Μου φαίνονται 4 βασικά. Κατεβαίνουν τώρα στην δεξαμενή φορτίου, στην αριστερή πλευρά. Δηλαδή η διαδικασία που κάναμε ήταν το πάρτσι. Δηλαδή από εχτες ετοιμάζαμε τις δεξαμενές να γίνει η ατμόσφαιρα κατάλληλη για να μπορέσουμε να κατέβουμε. Έχει μια διαδικασία. Έχει έρθει το δεκατιανό μας. Είναι αυτό εδώ. Είναι σαν να τρως μπάρα, απλά είναι σε πιο μπαμπάτσικη μορφή. Πολύ ωραίο και δυναμωτικό, χορταστικό. Και το τσαγάκι μας. Αυτό είναι παρένθεση. Μου έφερε πριν το καμαρωτάκι ένα δικό τους γλυκό. Λέγεται Μπράζο de Mercedes. Παιδιά, πολύ ωραίο. Φιλιππινέζικο παραδοσιακό, ρολό μαρέγκας. Γκουγκλάρετε το να το δείτε. Βασικά, γκουγκλάρετε να το δείτε. Ωραίο, έτσι ιδιαίτερη γεύση. Μου άρεσε, να πω την αλήθεια. Αλλά σκέψου, έχω φάει αυτό πριν κάνα μια μισή ώρα. Τρώω τώρα και αυτό εδώ, να δω πώς θα φάω το μεσημεριανό. Τελειώσαμε από τη βάρδια, ετοιμαζόμαστε για αγκυροβόλιο και παιδιά, πέσαμε πάλι σε ένα έτσι κοπάδι να το πω, από δελφίνια. Τρελαίνομαι κάθε φορά που τα βλέπω. Δεν φαίνεται πολύ καλά στην κάμερα γιατί δεν είναι έτσι ζωηρά, αλλά είναι φανταστικό. Ήρθαμε γρήγορα να φάμε και έχει τοστάκι, γαρίδες, όπως σούπερ. Και να δούμε τι άλλο. Λοιπόν, φτάσαμε στο λιμάνι, πάμε για να ρίξουμε άγκυρα. Είδατε και τα δελφινάκια που ήταν πάρα πολλά για ακόμη μια φορά. Τρώμε γρήγορα γιατί έχουμε την αγκυροβολία μετά. Έχουμε σπανακόριζο, μου αρέσει γενικά το σπανακόριζο, το τρώω και όταν είμαι σπίτι. Και το κάνει και ωραίο το σπανακόριζο. Σπανακόριζο και γαρίδα, τρελός συνδυασμός. Γαριδούλα. Θα φάω και λίγο τοστάκι. Ομορφιά, δεν φαίνεται? Πάμε να ρίξουμε άγκυρα. Αυτός προσπέρασε για να πάει πρώτος.
Τελειώσαμε την αγκυρούλα, ρίξαμε τα κλειδιά που θέλαμε στη θάλασσα και ελέγχουμε τώρα για να πέσει σωστά το στόπερ. Θέλει ένα κενό να αφήσω από πάνω και από κάτω. Κομπλετάρουμε και πάμε πίσω. Τέλος με το αγκυροβόλιο. Πάμε να γράψουμε ημερολόγιο γέφυρας, γιατί δεν το έγραψα πριν. Ανεβήκαμε γέφυρα για το ημερολόγιο, γιατί μετά τη βάρδια πήγα γρήγορα για φαγητό και για την αγκυροβολία και δεν πρόλαβα. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρω άμα εσείς το κάνετε, αλλά κάποιες φορές εγώ, άμα είμαι κάπου έτσι με ζέστη και τέτοια και έχω σκάσει, αντί για νερό, άμα έχω φρούτο, π.χ. τρώω φρούτο. Τώρα έβαλα. Κάτσε να σου δείξω. Έχω βάλει εδώ ανανά, πεπόνι, καρπούζι. Οπότε αντί για νερό, τρώω φρουτάκι και όχι απλά με ξεδιψάει καλύτερα, νιώθω και πιο ωραία. Δοκιμάστε το, αξίζει. Αντί για νερό, δηλαδή, άμα έχετε φρούτο σπίτι, φάτε ένα φρούτο έτσι. Ειδικά αν είναι και από ψυγείο. Τέλειο. Όσο απολαμβάνω το φρουτάκι μου, το δροσερό, γιατί είχα σκάσει απ' έξω και το λαχταρούσα πάρα πολύ, μόλις το τελειώσω θα πάμε να καλυμπράρουμε τα όργανα, τα οποία αυτά όργανα μετράμε την ατμόσφαιρα στις δεξαμενές ή γενικά σε έναν κλειστό χώρο. Μετράς για να δεις αν είναι κατάλληλος να μπεις. Λοιπόν, θα καλυμπράρουμε αυτά εδώ και αυτά εδώ τα μασίνια. Είναι τα portable αυτά. Τα οποία αυτά τα παίρνουμε μαζί μας στις δεξαμενές, γιατί θα πάμε να μπούμε τώρα μέσα στις δεξαμενές και μετράνε τα κακά τα αέρια ή μετράνε άμα είναι καθαρή η ατμόσφαιρα. Μα τι εκπαιδευτικό βίντεο είναι αυτό. Πώς το γύρισα έτσι. Θα σε έχω εδώ. Για να τις καλυμπράρουμε, θέλουμε αυτή την μπουκαλίτσα και αυτή την μπουκαλίτσα. Δεν μπαίνω σε λεπτομέρειες, θα κουράσει. Έτσι ένα γρήγορο να μπείτε στο κλίμα, βάζουμε το σωληνάκι στο μηχάνημα που το έχουμε συνδέσει από την άλλη πλευρά με την μπουκάλα και θέλουμε το μηχάνημα να γράψει τις τιμές που γράφει πάνω η μπουκάλα. Χοντρά τώρα, χωρίς λεπτομέρειες. Τελειώσαμε με τα δύο τα μεγάλα και θα πάμε να κάνουμε και τα δύο τα μικρά, τα portable. Να τα ετοιμάσουμε για μετά. Αλλά ήρθε η ώρα του φαγητού. Ο μάγειρας έχει πλάκα που τα γράφει τα φαγητά στον πίνακα, το πρόγραμμα. Θα φάμε διατροφικά σήμερα. Το κοτοπουλάκι μας, στήθος, μπρόκολο, πατάτα φούρνου, όχι τηγανιτή. Εντάξει, πιτάκι, λίγος υδατάνθρακας, δεν πειράζει, καλό είναι. Καλή μας όρεξη. Καλύτερη ώρα της ημέρας είναι αυτή του φαγητού, παιδιά. Δεν ξέρω άμα και εσείς νιώθετε έτσι όταν γυρνάτε από τη δουλειά, ας πούμε, και τρώτε ένα ωραίο φαγητό ή παραγγέλνετε ή οτιδήποτε. Εμένα πάντως με ευχαριστεί πάρα πολύ. Ειδικά μετά από μια έτσι δύσκολη μέρα με μεγάλο φόρτο εργασίας. Το να τρως και ωραίο φαγητό είναι η επιβράβευση, το ευχαριστώ, ας πούμε. Υπερβάλλω. Μήπως απλά μου αρέσει πολύ το φαγητό. Είχε και ρεβίθια σήμερα το μεσημέρι, αλλά δεν τα τρώω, οπότε δεν τα έφαγα. Αυτό τρώμε και κανένα όσπριο, δεν είναι δηλαδή κρέας όλη την ώρα, μην νομίζετε. Σας αφήνω να φάμε την ησυχία μου, μην με κοιτάτε. Λοιπόν, φάγαμε και πάνω να βάλω ένα πλυντήριο τις φόρμες και λίγο ξεκούραση για να πάμε στην απογευματινή μας τη βάρδια.
Πήγα, έβαλα το πλυντήριο και εκεί που είμαι έτοιμος για ύπνο, κοιτάω έξω και πάμε να δεις τι ωραίες εικόνες, τι ωραία χρώματα που έχει. Δεν είναι μαγικό και δεν είναι η τέλεια η ώρα δηλαδή που έχει δύσει και έχει αυτά τα πορτοκάλο μπορδο ροδοκόκκινα ας πούμε. Είναι τώρα που αρχίζει και κατεβαίνει. Τίποτα φοβερό. Τώρα που σας το έδειξα μπορώ να πάω για ύπνο ήρεμος. Το άφησα έτσι λίγο εκεί. Ίσα να μπαίνει, ξέρεις, το φως, ρε παιδί μου. Αυτό. Την πέφτουμε για ύπνο. See you later. Χτύπησε ξυπνητήρι, ώρα να σηκωθούμε και δεν έχω όρεξη καμία. Κοιμηθήκαμε έτσι μία ωρίτσα, μία μισή. Σηκωνόμαστε τώρα να ετοιμαστούμε για βάρδια και θυμήθηκα ότι πριν πέσω για ύπνο είχα βάλει τις φόρμες για πλύσιμο και πρέπει να είναι κάμια ώρα, μία ώρα και κάτι που έχει τελειώσει το πλυντήριο και δεν τις έχω βγάλει. Πάω να δω τι γίνεται με αυτά. Ετοιμάζομαι και πάμε για βάρδια. Ελπίζω κάποιος καλός Σαμαρίτης να τις είδε και να τις έβγαλε από το πλυντήριο. Για να δω. Γιατί δεν είναι αυτό, άμα τις αφήσεις και πολλή ώρα στο πλυντήριο, ξέρεις, μετά μυρίζουνε ρε παιδί μου και άντε ξαναβάλτες για πλύσιμο και άντε απλωσέτες και πάει λέγοντας. Πάω να μπω στο λόντρι και πέφτω πάνω στον ηλεκτρολόγο και τρομάξαμε και οι δύο. Εντάξει, πάλι καλά, τις είχαν βγάλει από το πλυντήριο, οπότε ξέρεις, δεν θα μυρίσουν ρε παιδί μου. Θα έχει στεγνώσει και μέχρι το πρωί. Να την απλώσω εδώ. Και γλίτωσα το έξτρα πλύσιμο, γιατί και γλίτωσα το έξτρα πλύσιμο και δεν θα είχα κι άλλη φόρμα. Γιατί έχω κι άλλη. Okay. Οπότε πάμε να φτιάξουμε και ένα καφεδάκι και είμαστε έτοιμοι για βάρδια. Βάζω μαύρη ζάχαρη γενικά στον καφέ. Όχι ότι κάνω διατροφή, αλλά μήπως γλιτώσω τίποτα. Λοιπόν παιδιά, με 2 καφέδες, 2 φρέντο που φτιάχνω την ημέρα, ένα πρωί, ένα βράδυ, θεωρώ έχω κάνει πολύ καλή προϋπηρεσία. Στο ξέμπαρκο, άμα θέλει κανένας bartender, εγώ εδώ, διαθέσιμος, έχω γίνει expert. Άμα είναι επειδή έχω μπροστά μου ακόμα μήνες μέχρι να ξεμπαρκάρω, να κάτσω να κάνω practice, δηλαδή να φτιάξω και κάνα φρέντο καπουτσίνο. Και ξέρεις τι, λέω να φάω λίγο φρούτο. Κάμια ζεστή σοκολάτα μετά, ξέρεις, τέτοια. Φρουτοσαλάτες με γιαούρτι, μέλι και καρύδια. Ο πεινασμένος πες καρβέλια ονειρεύεται. Πέρα από την πλάκα με τα φρούτα έχω τρελαθεί. Γιατί όμως συγκεκριμένα? Γιατί έχει κομμένα ο μάγειρας στο μπολ. Οπότε είναι ότι πιο εύκολο. Ανοίγεις το ψυγείο, παίρνεις το μπολ, βάζεις το πιατάκι σου και τα τρως. Δεν είναι αυτό το «Α, είμαι σπίτι, πρέπει να τα καθαρίσω για να τα φάω και κουλουπού». Είναι δηλαδή καθαρά θέμα βαρεμάρας το καθάρισμα και όλο αυτό. Οπότε ευκαιρία είναι τώρα που είναι καθαρισμένα και κομμένα. Τα πάω μπάλα τα φρούτα. Όπως και το φρέντο, όπως βλέπετε. Καθαρίζουμε και τη μηχανή του εσπρέσο για τους επόμενους να το βρουν έτσι καθαρό. Και για το καμαρωτάκι, γιατί εντάξει παιδιά, σεβόμαστε τα καμαρωτάκια. Τους βγαίνει η ψυχή και μας κρατάνε και σε καθαριότητα.
καφεδάκι. Προλαβαίνω. Γενικά κάθε φορά που ξυπνάω με μια λιγούρα, ρε παιδί μου, σαν να μην έχω φάει. Αλλά αυτό για τελευταίο γεύμα σήμερα είναι τίμιο. Γιατί είναι και νωρίς. Είναι 8 παρά 5 το απόγευμα. Και κλασικά τα ρέστα από τα γεύματα. Τι έχουμε εδώ? Σε πρώτη φάση θέλει καθάρισμα το τζάμ. Αλλά πάμε να δούμε. Αγκυροβολημένοι είμαστε. Και παίρνουμε καύσιμα από αυτόν εδώ τον φίλο. Όπως βλέπετε έχει κι άλλα καράβια γύρω-γύρω. Παίρνουμε καύσιμα εμείς για το δικό μας το καράβι και συνεχίζουμε και το πάρτζινγκ δεν σταματάει. Κάνω κάτι δουλίτσες. Πώς είναι έτσι εδώ το μαλλί? Και θα σας εξηγήσω τι είναι το πάρτζινγκ. Κάτι λίγο θα σας εξηγήσω βασικά. Λοιπόν, ήρθαμε στη γέφυρα για τη βαρδιούλα μας. Όπως σας έδειξα, είμαστε αγκυροβολημένοι. Παίρνουμε πετρέλα για το καράβι, καύσιμα να διευκρινίσω σε απλά λόγια για το καράβι. Και τι κάνουμε? Λοιπόν, έτσι ενημερωτικά, μετά από κάποια χρόνια ας πούμε που έχει το καράβι, κάνεις επιθεώρηση στις δεξαμένες φορτίου ανά 2,5 χρόνια. Ωραία. Και έκατσε σε εμάς να κάνουμε την επιθεώρηση. Τυχαίνει ρε παιδί μου, είναι πως να κάτσει. Ωραίος εδώ. Τώρα, για να κάνεις την επιθεώρηση δεξαμενών και να κατέβεις κάτω στις δεξαμενές για να κάνεις οπτική επιθεώρηση, έτσι, πρέπει να φτιάξεις κατάλληλη την ατμόσφαιρα, γιατί δεν είναι κατάλληλη, επειδή εμείς φορτώνουμε πετρέλαιο, συνεπώς έχει υδρογονάνθρακες και κουλουπού, δεν μπορείς να μπεις μέσα, προφανώς δεν μπορείς να μπεις. Άμα μπεις, έχετε για βρυσούλες, θα σε κλαίνε. Οπότε υπάρχει μια διαδικασία να προετοιμάσεις τον χώρο για να μπεις μέσα. Ποια είναι αυτή η διαδικασία? Είναι inertic το βαπόρι, ωραία. Άρα πρέπει να πλύνεις τις δεξαμενές με τα μασίνια που έδειξα και να κάνεις το πάρτζινγκ. Αφού γίνει αυτό το πράγμα, μετά βάζεις καθαρό αέρα στη δεξαμένη στο χώρο. Για να φέρεις, αφού φύγουν οι υδρογονάνθρακες και κουλουπού, βάζεις καθαρό αέρα στον χώρο, στη δεξαμενή, και φτάνεις στην ατμόσφαιρα κατάλληλη για να μπεις μέσα. Και έτσι μπαίνεις μέσα, κάνεις την επιθεώρηση, κλείνεις μετά τη δεξαμένη σου, ξαναβάζεις inert και πάει λέγοντας. Οπότε αυτό κάνουμε από εχθές. Είναι μια πολύ ωραία εργασία. Δηλαδή μπορεί να σου πάρει και 2 μέρες άνετα. Και είναι ζώρικη, γιατί δεν είναι ότι το ξεκινάω τώρα, θα το σταματήσω, θα το ξεκινήσω αύριο μεθαύριο και πάει λέγοντας. Πρέπει να γίνει σερί όλος ο κύκλος εργασιών, να μπει, να ελεγχθεί,
να φτιαχτεί μετά το βαπόρι πάλι σε κατάσταση για να είναι έτοιμο για φόρτωση και είναι λίγο ζόρι, οπότε αυτό κάνουμε. Θα έχει τελειώσει αύριο, μέχρι πρωί, μεσημέρι θα έχει τελειώσει αυτό. Και περιμένουμε αύριο και να γίνουν και άλλες δουλίτσες. Θα σας δείξω. Οπότε έχουμε ήσυχη βάρδια τώρα. Το νου μας έχουμε στην Άγκυρα. Να μην ξεσύρει και κουλουμπού. Έχω καεί και εδώ από τον ήλιο. Δεν φαίνεται καλά, αλλά έχω καεί. Έχει πολύ ζέστη. Και πάνω στο κατάστρωμα έχει πιο πολύ ζέστη, γιατί είναι λαμαρίνα. Το χτυπάει ήλιος όλη μέρα και ζεματάει η λαμαρίνα. Και άμα έχεις και φορτίο από κάτω που έχει και αυτό μια χι θερμοκρασία, παιδιά, ζεματάει. Αυτά. Τελειώνουμε τη βαρδιούλα μας, πάμε για ύπνο και τα λέμε το πρωί. Ένα γρήγορο αυγουλάκι πριν τη βαρδιούλα. Δυναμωτικό. Πήγα, παιδιά, μέσα σε 1/4. Ξύπνησα, σηκώθηκα, ετοιμάστηκα. Κατέβηκα, έφτιαξα καφέ, έφαγα ένα αυγουλάκι και ήρθα στη βάρδια. Μπαμπαμ, σε 1/4 μέσα. Αυτό είναι το θετικό στο να μένεις σε αυτόν τον όροφο, να κατεβαίνεις έναν όροφο για να φας και να φτιάξεις καφέ και να ανεβαίνεις 2 ορόφους και να πηγαίνεις στη δουλειά. Φανταστείτε το, να είστε τώρα κάπου έξω, όπου μένει ο καθένας, και να ανεβοκατεβαίνετε ορόφους για να είστε από το σπίτι στη δουλειά και το αντίστροφο. Και σε 5-10 λεπτά, μπαμπαμ, να είστε στο χώρο εργασίας. Φοβερό. Τόσο χώρο έχει, έτσι από εκεί ξιστά να περάσει. Επαναθεμάτως. 10 η ώρα για δεκατιανό. Πάμε να δούμε τι έχει φέρει. Νομίζω είναι carrot cake. Να το, μία ομορφιά φαίνεται. Και το τσαγάκι μας με το μέλι. Πάμε να δοκιμάσουμε. Είχε ξαναφτιάξει carrot cake, αλλά τώρα έχει καιρό να το κάνει. Την τελευταία φορά θυμάμαι ήταν πάρα πολύ ωραία η κρέμα. Σας τι γίνεται τώρα, ωραία. Λοιπόν, έτσι είναι το. Κάτσε να δω πια αν όντως είναι carrot cake. Είναι. Ωραίο είναι. Γενικά είναι κάποιες μέρες το δεκατιανό το περιμένω πώς και πώς, γιατί επειδή σχολάω 12 το βράδυ από τη βάρδια και το τελευταίο γεύμα στην ουσία είναι 5 η ώρα το απόγευμα, οπότε σκέψου 5 η ώρα το απόγευμα και μετά ξανατρώω 10 το πρωί. Είναι πολλές ώρες κενό. Εντάξει, κάποιες μέρες ίσως κατέβω πριν τη βάρδια να τσιμπήσω κάτι γρήγορα ή μετά τη βάρδια να φάω κάτι γρήγορα, αλλά κάποιες μέρες. Το πιο στάνταρ είναι μετά τη βάρδια πάω σε για ύπνο, οπότε το πρωινό, το δεκατιανό βασικά, το περιμένω πώς και πώς. Το εξαφάνισα. Να πιούμε και το τσαγάκι μας και συνεχίζουμε τις δουλίτσες της γέφυρας. Έχει ωραίο καιρό σήμερα. Έχει ήλιο, ζέστη αρκετή και ψιάζομαι μετά για την υπερορία που θα πάω έξω στο κατάστρωμα. Θα σκάσω. Έπρεπε να έχω πάρει αντιλιακό.
γύρω. Λοιπόν, το βαρκάκι που σας έδειξα πριν από εκεί αριστερά, που είναι δίπλα στο πλοίο, είναι οι δίτες. Έχουν έρθει να καθαρίσουν το καράβι γύρω-γύρω, εξωτερικά και από κάτω. Και σημαντικό είναι, βάζουμε τα χαρτάκια εδώ, για να μην χρησιμοποιήσουμε π.χ. το τιμόνι στο πίσω του πηδάλι, γιατί μπορεί να είναι εκεί να το χτυπήσουμε οτιδήποτε. Οπότε βάζουμε τα πόστερα αυτά ότι κοίτα έχουμε diving operation και πάντα και ένας ναύτης από πάνω να παρακολουθεί άμα χρειαστούν κάτι και κουλουπού. Εντάξει τώρα, είμαι εδώ πέρα. Ωραία, κοίτα γύρω στο τοπίο. Φορτηγά, γκαζάδικα, εδράδικα, βαπόρια γενικά ρε παιδί μου, βαπόρια. Και περνάει από δίπλα σου αυτό. Ρε φίλε τώρα, γιατί παίζεις με την ψυχολογία μας και πρέπει να είναι τουριστικό. Βλέπω έχει κόσμο, για να κάνω zoom. Έχει κόσμο, συγγνώμη κόσμο που σας τραβάω. Λοιπόν, τα Pokemon έχει. Και βλέπεις τώρα να περνάει αυτό εδώ το πράγμα. Και ψηλιάζομαι. Πάνε από εκεί πίσω. Από εκεί πέρα και πάνε πίσω από το νησάκι. Και κάνουν τουρισμό. Αλλά βλέπω πάνε και εκεί. Okay. Ωραία πρέπει να είναι. Θα κάνουμε όλοι manifest. Να πάμε και εμείς σε κανένα ωραίο μέρος. Να μπορέσουμε να βγούμε καμιά βολτούλα. Ένας εκεί πέρα, άλλος εκεί πέρα, εμείς εδώ πέρα. Και γενικά κοιτάξτε τα καράβια γύρω γύρω, είναι όλα εγκυροβολημένοι με διαφορετική κατεύθυνση όμως. Εντάξει, παίζει ρόλο πώς είναι το καθένα φορτωμένο, τι size είναι, τι μέγεθος είναι, αλλά έχει πλάκα να το βλέπεις. Άντε λίγο έμεινε να τελειώσει και η βάρδια, η πρωινή. Φάγαμε το φαγάκι μας, διατροφικά και σήμερα. Και πάλι καλά στέγνωσε και η φόρμα παιδιά. Την έβγαλα εχθές από το πλυντήριο και πάμε για την υπερορία μας. Τα λέμε σε λίγο, κάτσε να ετοιμαστώ. Θυμάστε που έλεγα πριν για το δίτη και τον καθαρισμό? Δείτε εδώ, πρέπει να είναι πολύ δύσκολο παιδιά. Λοιπόν, τώρα έρθαμε να φάμε, η ώρα είναι 6 ώρα. Τώρα σχολάσαμε, για να δούμε. Λοιπόν, έχουμε σουβλάκι, τυλιχτό, για να δω. Με χοιρινό είναι, κρεμμυδάκι. Δεν ξέρω αν έχει βάλει και για το σκόρπιο. Δεν μου βάλει τζατζίκι, δεν πειράζει. Ωραία είναι. Μπόμπα είναι. Θα βάλω λίγο μουστάρδα. Λοιπόν, έβαλα λίγο μουστάρδα. Τώρα το απογείωσα. Αυτό στα 15. Μπόμπα. Εννοείται θα φάμε και το φρουτάκι μας. Φάγαμε. Φουσκώσαμε. Έφαγα γρήγορα γιατί ήμουν από τη δουλειά σκασμένος ας πούμε. Και έφαγα γρήγορα. Και πάω να κάνω μπανάκι και μήπως προλάβω να κοιμηθώ λίγο. Οι δίτες παιδιά είναι ακόμα, εντάξει ήρθαν στη δεξιά πλευρά τώρα. Είναι από το πρωί και είναι η ώρα τώρα 12 το βράδυ και δεν έχουν τελειώσει και θα συνεχίσουν αύριο. Πολλή δουλειά. Περιμένω και εγώ τον συνάδελφο να έρθει να μου αλλάξει. Τελειώσαμε τη βάρδια. Δεν τράβηξα πολλά πλάνα σήμερα από την μέρα γιατί είχαμε πολλή δουλειά, δεν πρόλαβα. Οπότε είναι λίγο πιο μαζεμένη μέρα από θέμα πλάνων. Αύριο θα τραβήξω. Θεωρώ, πιστεύω, ίσως. Θα δείτε στο βίντεο. Καλημέρα από τα ξένα, καλημέρα. Ξημέρωσε, ήρθαμε για βαρδιούλα. Να φάμε και μπανανίτσα έτσι για δυναμωτικό.
Ήρθε χτες τροφοδοσία. Παιδιά, μπανάνα είχα να φάω κάνα μήνα, μπορεί και παραπάνω. Ήρθε χτες τροφοδοσία, οπότε θα έχουμε τώρα σαλατούλες φρέσκα και τέτοια. Κάνα φασολάκι, κουνουπίδι, μπρόκολο, σαλάτα χωριάτικη. Είναι ωραία αυτά. Θα μου πεις τώρα γιατί ενθουσιάστηκες με τις σαλάτες. Γιατί όταν παίρνουμε τροφοδοσία, εντάξει, μην νομίζετε ότι πόσο να τα κρατήσει ρε παιδί μου τα φρέσκα, χαλάνε. Κάνει εκεί μια διαδικασία για τη σωστή συντήρηση, αλλά καταλαβαίνεις, δεν κρατάει πολύ καιρό, ας πούμε. Οπότε γι' αυτό ενθουσιάστηκα με τα φρέσκα. Συνεχίζουμε τις δουλίτσες μας και πάμε να δούμε πώς θα κυλήσει αυτή η μέρα. Φτάσανε οι πρώτοι μουσαφίριδες. Okay, 9 o'clock. Τώρα που ανέβηκαν αυτοί πρέπει να αφήσω τη βάρδια και να πάω μαζί τους. Μπήκα τώρα στο πλάνο, είναι έξτρα αυτό εδώ το πλάνο, να εξηγήσω γιατί παιδιά εκείνη τη μέρα γίνανε πολύ έτσι. Δηλαδή ήρθε η λάτζα, ανέβηκαν αυτοί απάνω και στα καπάκια ανεβαίνει ο συνάδελφος, μου λέει κατέβα κάτω να πας εσύ μαζί τους και κάθομαι εγώ στη βάρδια. Τώρα τι ήταν αυτό το να πάω μαζί τους? Ήρθανε για να κάνουν επιθεώρηση στους πυροσβεστήρες και στις μπουκάλες EBD και κουλουπού. Οπότε επειδή έχω εγώ το safety έπρεπε να πάω μαζί τους. Και πάμε σε όλο το καράβι. Έσταξα. Θα το δείτε. Λοιπόν, τώρα ήρθαμε στις βάρκες να τσεκάρουμε. Έχουμε πάρει και τσιλί στα βαριά. Και έχει πάρα πολύ ζέστη, πάρα πολύ. Εδώ μαζέψαμε κάποιους πυροσβεστήρες που είναι να φύγουν έξω για έλεγχο και συνεχίζουμε για τους υπόλοιπους. Παράλληλα έχουμε αυτό εδώ το πειρατικό καραβάκι. Ήρθε να πάρει τα σλόπια, τα λαδόνερα να το πω έτσι. Συν αυτά ήρθανε χτες που σας είπα ότι ήρθε η τροφοδοσία, ήρθανε και κάποιοι κάβοι, κάποια ανταλλακτικά σπέαρ που είχαμε παραγγείλει, όλα παρέα. Όπως καταλαβαίνετε ήταν λίγο busy αυτές τις μέρες και συνεχίζει να είναι. Δεν έχουμε τελειώσει, θα σωθούμε μόλις φύγουμε από το λιμάνι. Σταματήσαμε λίγο για φαΐ, σαν τους ήλιωτες δουλεύουμε. Και πάμε για μεσημεριανό. Να δούμε τι έχει φτιάξει ο Τσακαλάκος. Παιδιά μου, βάλε τους λουκουμάδες από το δεκατιανό, μου τους φύλαξε. Λοιπόν, έχουμε αυγουλάκια. Αυτό πρέπει να είναι μοτσαρέλα. Ναι, είναι με μοτσαρέλα. Πολύ ωραίο. Και πήρα καρμπονάρα να φάω. Ολικής να συμπληρώσω, έτσι. Γιατί άμα δεν είναι ολικής το μακαρόνι, δεν μπορούμε να το φάμε εμείς εδώ πέρα. Θα θέλουμε τα κανονικά. Σαν τον τρελό, με έχω σκάσει κιόλας. Ήρθαν αυτοί τους πυροσβεστήρες και τρέχουμε να τους μαζέψουμε όλους, να τους πάρουν έξω. Τέλος πάντων, μια διαδικασία μπίζουλη. Λοιπόν, φάγαμε. Φάγαμε, πήραμε δύναμη. Αυξήθηκανε, αυτοί είναι για να φύγουν έξω. Και παιδιά, παιδευόμαστε τώρα μια μισή ώρα να βγάλουμε ένα πυροσβεστήρα από το μηχανοστάσιο, ο οποίος είναι 135 κιλά. Και κάναμε διάλειμμα για φαγητό και πάμε να συνεχίσουμε να βγάλουμε αυτόν, να τον πάρουν έξω για αναγόμωση και κουλουπού. Το θέμα ποιο είναι? Άντε πες να τον βγάλουμε. Πρέπει να ξαναμπεί στη θέση του. Έχετε για βρυσούλες. Ο πυροσβεστήρας που έλεγα, μας έφυγε η πίστη για αυτά τα δύο.
και τους ετοιμάσαμε στο δίχτυ να τους πάρουν έξω. «5 και 20 ώρα, αργήσαμε λίγο. Πάμε να φάμε απογευματινό. Βασικά δεν πολύ πεινάω γιατί είμαι σκασμένος, ξέρεις, επειδή έτρεχα. Αλλά θα τσιμπήσω λίγο. Πάμε να πλύνουμε τα χέρια και να πάμε να φάμε. Με κοτοπουλάρα, με barbecue sauce και πατάτα φούρνο. Πάρε εδώ και πίτσα μερακλίδικη. Βγάλει για αυτά εδώ τα ωραία σοκολατάκια και σαλατούλα. Είπα το μεταξύ δεν θα φάω πολύ και ναι, τέλος πάντων. Το ξεπουπούλιασα. Θα φάμε και το φρουτάκι μας και ολοκληρώθηκε το γεύμα. Ανανάς. Ρε, είναι top. Είναι top. Εκεί που πάω να φύγω, μου λέει κάτσε, έχει και γλυκό. Και πάω να δω τι έχει. Βλέπω αυτό εδώ. Να δοκιμάσω, εσύ δεν θα δοκίμαζες. Για να δούμε τι είναι, τι λέτε να είναι. Hi! No. Please. Come. Only for me. Another video. Okay. Exposure is only for me. What is this dessert? Cheesecake. Cheesecake. Very nice. Yes, of course. Not too sweet, eh? No. Πολύ ωραίο και ελαφρύ, πολύ ωραίο. Παιδιά, το εξαφάνισε, είναι ωραίο και ελαφρύ. Και κλασικά τα ρέστα από όλα τα γεύματα, πρωινό, βραδινό. Φάγαμε και ώρα για ύπνο, αλλά ρε εσύ με τέτοιο τοπίο που πάει να έρθει για βασίλεμα, πώς να κοιμηθείς, άντε να κλείσει το μάτι. Κάπως έτσι ήταν 2 μέρες στο καράβι όπως βλέπετε. Τώρα εδώ έχουμε τελειώσει, πάει για αποκατάσταση δεξαμενή. Και ήρθαμε στην απογευματινή βάρδια. Βγήκα έξω γιατί εδώ που είμαι τώρα έρχεται έτσι αεράκι και έχω καεί, παιδιά, έχω καεί στο πρόσωπο επειδή ήμουν άλλη μέρα κατάστρωμα και βράζει ο τόπος, δηλαδή έχει 37-38 βαθμούς και κάηκα και αυτή τη στιγμή νιώθω ότι ζεματάω. Οπότε βγήκα λίγο έξω να κάτσω εδώ που φυσάει λίγο το αεράκι. Όχι ότι αλλάζει τίποτα, αλλά λίγο να δροσιστώ ρε παιδί μου. Λοιπόν, τελειώσαμε την επιθεώρηση δεξαμενών, το parking ας πούμε. Πολύ ζώρικη μέρα σήμερα, πολύ ζώρικη. Και γενικά αυτές τις 2-3 μέρες έχω χάσει τις μέρες, δεν ξέρω πόσες μέρες είναι. Δηλαδή όταν ήρθαμε στο Κυροβόλιο, όταν ξεκίνησα το βίντεο βασικά, παιδιά, πολλές δουλειές. Είχαμε πετρέλευση, είχαμε καθαρισμό πλοίου γύρω-γύρω, είχαμε να καθαρίσουμε την ατμόσφαιρα στις δεξαμένες και να κατέβουμε για επιθεώρηση, που αυτό και μόνο είναι μια μεγάλη διαδικασία, χρονοβόρα. Είχαμε μετά η μηχανή, είχε κάτι, ξέρω, ήρθε ένα συνεργείο, κάτι έφτιαξε στη μηχανή. Είχαμε το annual επιθεώρηση σε πυροσβεστικά σωστικά μέσα. Σήμερα είναι αυτό που μας στάξανε στην κυριολεξία, παιδιά, τρέξιμο από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και η ώρα είναι τώρα 9 παρά το βράδυ και θα έρθουν 12 η ώρα το βράδυ, 12-12.30, να φέρουν κάποιους πυροσβεστήρες πίσω που τους πήρανε και να πάρουν τους επόμενους.
για έλεγχο. Οπότε είχαμε και άλλες δουλειές. Ναι, πήραμε μετά τροφοδοσία. Το ξέχασα γι' αυτό. Ήρθε τροφοδοσία, ήρθαν ανταλλακτικά. Γενικά ήταν μπίζουλες αυτές οι μέρες. Είναι από τις στιγμές που λες καλύτερα να ταξιδεύω παρά να είμαι στο Κυροβόλιο. Ήταν μια τέτοια στιγμή. Και οκ, τελειώνει. Δηλαδή αύριο θεωρώ θα έχουμε ηρεμήσει, γιατί τελείωσε και η επιθεώρηση των εξαμενών, που είναι το πολύ, το βαρβάτο. Φέρνουμε τώρα το καράβι σε αποκατάσταση, ας πούμε, έτοιμο για να φορτώσει με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Οπότε από αύριο θέλω να πιστεύω θα είμαστε λίγο πιο ήρεμοι, θα μπούμε σε κανονικούς ρυθμούς ρουτίνας. Εκτός άμα βγει κάτι απρόοπτο, που να μην βγει δεν το θέλουμε. Τι άλλο, κάτι νιώθω ότι έχω ξεχάσει. Ήρθα μέσα τώρα. Αν δώσαμε και, δηλαδή, σε όλες τις δουλειές που περιέγραψα, ήρθε μετά και ένα σουλοπάδικο, ένα πλοίο τέλος πάντων, άλλο, για να δώσουμε εμείς τα λαδόνερά μας. Δηλαδή τα νερά που πλύναμε τις δεξαμενές και τις καθαρίσαμε και κουλουπού, κάπου πρέπει να τα ξεφορτωθούμε. Οπότε ήρθε άλλο πλοίο και τους τα δώσαμε. Είχαμε και αυτό. Ναι, νομίζω είπα όλες τις δουλειές, δεν θυμάμαι άμα κάτι ξέχασα. Ένα συνολικό ήταν, ναι, είχαμε τρέξιμο, δεν ήταν το πιο χαλαρό, ταξιδεύουμε, τις ζουλίτσες μας το ένα τ' άλλο, τα Άγιο Βασιλέματά μας και κουλουπού. Δηλαδή ήταν αρκετές φορές που δεν πρόλαβα καν να τραβήξω κάποια πλάνα, δεν είχα χρόνο καθόλου. Και δεν ξέρω πώς θα βγει και το βίντεο, γιατί θα το μοντάρω μετά. Οπότε δεν έχω κάτι να... κοίτα, δεν βγήκε σωστά. Κάτσε να το βγάλω, να το μοντάρω. Αυτό είναι, ό,τι βγήκε, την ώρα που βγήκε, πάπαλα. Δεν υπάρχει κάτσε να το ξαναβγάλω. Οπότε αυτό, θα κλείσω το βίντεο εδώ πέρα. Αυτό το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε σε επόμενο. Καλή συνέχεια. Κάτσε να κάνω κόλπο. Περίμενε. Θα κάνω έτσι. Καλή συνέχεια. Κοίτα εδώ κόλπο.